Ο κύριος Δρακούλης Βρετάκος κοντά μας, είναι σύμβουλος επιχειρήσεων. Καλημέρα σας, κύριε Βρετάκο. Να μας πείτε τα μέτρα αυτά έτσι όπως τα ακούσατε κι εσείς χθες, όχι επίσημα ακόμα, αλλά σχεδόν επίσημα πια. Δεν έχουμε ακούσει τίποτε επίσημα τον τελευταίο καιρό. Αλλά και υπάρχει μια ανακολουθία των λόγων και των έργων. Να μας πείτε τι επιπτώσεις θα έχουν στην αγορά πριν τις ζήσουμε τις επιπτώσεις αυτές. Θα μου επιτρέψετε όμως πρώτα να ρίξουμε μια ματιά και σε κάποια άλλα θέματα της ημέρας. Έχουν να κάνουν με την τσέπη. Το μπαλάκι το έχουν στα χέρια τους. Το μπαλάκι το έχουν στα χέρια τους βεβαίως οι εργοδότες στη χρονική στιγμή. Ή μήπως το έχουν και οι καταναλωτές από την άλλη πλευρά. Με έναν ήρωα μιλήσατε πάντως, βιοτέχνη. Από τους ελάχιστους που υπάρχουν στην Ελλάδα. Γιατί τελικά αυτοί παράγουν μόνο. Όλοι οι άλλοι καταναλώνουν εισαγόμενα προϊόντα. Είναι ήρωας ο άνθρωπος. Είναι και συρρυκνωμένος κλάδος το τελευταίο διάστημα και αντιμετωπίζει για τρομερές δυσκολίες. Η βιοτεχνία. Δυσκολεύονται να βγάλουν βιβλιάρια. Είναι κλάδος υποεξαφάνισης. Οι άνθρωποι. Οι βιοτεχνίες έχουν κλείσει το τελευταίο διάστημα. Το εισόδημα των απασχολουμένων. Λοιπόν, εγώ θα ήθελα και την άποψη του κυρίου Βρετάκου πάνω σε όλα αυτά που ακούσατε, κύριε Βρετάκου. Οι απόψεις όχι μόνο δίστανται, αλλά δεν μπορούν να είναι και σταθερές. Τρέχουν τα γεγονότα πολύ πιο γρήγορα από ότι εμείς που τα ακολουθούμε και τα παρακολουθούμε. Ναι. Τρέχουμε πίσω από αυτά. Είναι συνταρακτικά και τραγικά δηλαδή ορισμένες φορές, διότι η οικονομία όπως γνωρίζουμε έχει φτάσει, λένε, στο χείλος του γκρεμού. Εγώ πιστεύω ότι είναι στο γκρεμό και απλά πώς θα πέσουμε πιο μαλακά για να μην συντριβούμε. Ο Πρωθυπουργός είπε ότι είμαστε υποκειδαιμονία. Τώρα για το ποιοι φταίξανε δεν πρέπει να μιλήσουμε αυτήν την ώρα, γιατί πρέπει να είμαστε ρεαλιστές και πρέπει να βλέπουμε τα πράγματα όπως είναι. Πολύ ωραίο ήταν το ρεπορτάζ που είχατε όσον αφορά το βιοτέχνη, όπως ήταν. Και εγώ τον αποκάλεσα ήρωα, γιατί από το 1985 και μετά όποια βιοτεχνία έχει παραμείνει θεωρείται ότι είναι ηρωική κατάκτηση. Πρέπει εκτός όλων των μέτρων, των εισπρακτικών ή των μειώσεων, πρέπει σε αυτόν τον τόπο να πάρουμε μέτρα ανάπτυξης. Και τα μέτρα ανάπτυξης είναι στην παραγωγική διαδικασία. Υπάρχουν τέτοια περιθώρια. Στην προστιθέμενη αξία. Κύριε Βρετάκο, υπάρχουν τέτοια περιθώρια. Εγώ πιστεύω πως υπάρχουν. Δηλαδή, πρώτα απ' όλα, πού πρέπει να πατήσουμε? Το κράτος να μην είναι εχθρικό απέναντι στην παραγωγή, απέναντι στο βιοτέχνη, απέναντι στον επιχειρηματία. Έχουμε ένα κράτος εχθρό. Από το 1900... Αναφέρεστε σε ποια μέτωπα διαπιστώνετε την εχθρικότητα στις διαδικασίες. Στη γραφειοκρατία δηλαδή, για την έναρξη κάποιου. Για την έναρξη. Η έναρξη ενός επαγγέλματος, ενώ έχει εξαγγελθεί από όλες τις κυβερνήσεις που έχουν περάσει και από όλους τους υπουργούς, η απλούστευση των διαδικασιών πάντοτε γίνεται πολύ σύνθετη. Τώρα ακούμε για ίδρυση εταιρεία σε μία μέρα. Ναι. Σε μία μέρα και μέσω ίντερνετ. Θα ανεβάσει 30 θέσεις στην ανταγωνιστικότητα παγκοσμίως. 30 θέσεις πάνω. Μόνο αυτή η κίνηση. Και το γεμί, το οποίο θα φτιάξουν τα επιμελητήρια, θα μας ανεβάσει άλλες 40 θέσεις. Μάλιστα. Ανάπτυξη λοιπόν σε ποιους τομείς, αν γίνουμε φιλικοί? Παραγωγή, βιοτεχνία, μεταποίηση. Η μεταποίηση έχει χτυπηθεί πάρα πολύ στον τόπο μας. Ζούμε σε μια περιοχή εδώ του Πειραιά, αν θέλετε, που είχε σχέση με την ναυπηγοεπισκευή. Ξέρετε τι πλούτο έφερνε η ναυπηγοεπισκευή? Τι έγινε η ναυπηγοεπισκευή? Κύριε Βρετάκο, να γίνουμε λίγο πιο πρακτικοί. Με ποια έννοια? Ακόμη και αν αρχίσουμε να αναπτυσσόμεθα με κανονικά ικανοποιητικούς ρυθμούς, πρέπει παράλληλα κάποιος να μας συντηρεί, κάποιος θα φέρνει έσοδα. Πού θα στηριχτούμε λοιπόν τώρα? Τώρα που είμαστε μέσα στη δίνη του κυκλώνα, στο μάτι του κυκλώνα. Ο τουρισμός είναι τα έσοδά μας. Τα πρώτα έσοδα είναι ο τουρισμός. Τα επόμενα έσοδα είναι η ναυτιλία. Και παράλληλα πρέπει να αναπτύξουμε την παραγωγή μας. Και η Ελλάδα είναι πλούσια χώρα. Έχει πηγές. Απλά θέλουν σωστή αξιοποίηση. Να πάψουμε να ζούμε με δανεικά, να πάψουμε να ενισχυθεί η ελληνική παραγωγή. Αν θέλετε το ΦΠΑ τώρα να αυξηθεί, ας μην αυξηθεί στην ελληνική παραγωγή. Να δοθεί ένα κίνητρο, αν υπάρχουν μέσα από τις δεσμεύσεις που έχουμε από την ευρωπαϊκή κοινότητα και μπορούμε να δώσουμε τέτοια κίνητρα, να περάσουμε παιδεία στον Έλληνα καταναλωτή ότι αγοράζοντας ένα ελληνικό προϊόν δημιουργείς πλούτο στη χώρα. Πολύ καλό το μήνυμα που στέλνετε και ελπίζω να το λάβουμε και να το κάνουμε όλοι βιωμά μας. Αλλά, πεποίθησή μας. Αλλά... Δηλαδή το μόνο που ακούμε, με συγχωρείτε, είναι πώς θα περικόψουμε, να κόψουμε το 14ο, να κόψουμε το 13ο. Θα μας φάει επειδή τον 11ο. Δεν τα ακούμε και επειδή τα κόβουμε αυτά, παράλληλα αυξάνουμε το ΦΠΑ, αυξάνουμε τους φόρους, αυξάνουμε τις τιμές στα προϊόντα. Ένα μισθό από το ΦΠΑ και μόνο και από τα καύσιμα. Πώς θα γίνει πράξη στην αγορά? Πάντως η ψυχολογία της αγοράς είναι καταθλιπτική. Έχουμε πέσει σε μια κατάθλιψη όλοι οι πολίτες
είτε αυτοί είναι εργάτες, είτε είναι συνταξιούχοι, είτε είναι βιοτέχνες, είτε είναι επαγγελματίες. Υπάρχει η κατάθλιψη. Η κατάθλιψη και η αβεβαιότητα δημιουργεί κινήσεις πανικού και ο πανικός είναι πολύ κακός σύμβουλος. Εμείς πρέπει να βγούμε να περάσουμε το μήνυμα στον κόσμο ότι τουλάχιστον μας δίνεται η τελευταία ευκαιρία να παλέψουμε για την επιβίωσή μας. Δεν μπορούμε να έχουμε ανάπτυξη για τα επόμενα 3 χρόνια. Αυτό είναι αδύνατον. Προσπαθούμε να σταθεροποιήσουμε την κατρακύλα μας. Πώς θα τη σταθεροποιήσετε, κύριε Κοκκίδη? Είστε έμπορος. Θα έχετε στα ράφια σας προϊόντα με αυξημένο ΦΠΑ, αυξημένες τιμές δηλαδή. Και καταναλωτές που θα μπαίνουν για να ψωνίσουν με λιγότερα χρήματα στο πορτοφόλι. Αυτά πώς θα ισορροπήσουν? Έχετε απόλυτο δίκιο. Όμως θα σας πω ότι οι μικρομεσαίοι είναι και ευέλικτοι και γρήγορα προσαρμόσιμοι σε αυτές τις συνθήκες που αλλάζουν. Εμείς πραγματικά έχουμε προετοιμαστεί για την επόμενη μέρα και πιστεύω ειλικρινά ότι θα τα καταφέρουμε. Και όχι μόνο οι έμποροι και οι βιοτέχνες και οι συνταξιούχοι. Δεν έχουμε και άλλο δρόμο για να μην τα καταφέρουμε. Αυτό πρέπει να καταλάβουμε. Αλλά παράλληλα πρέπει να δοθεί άλλη ψυχολογία στον κόσμο. Είναι εθνικό το θέμα. Να πιστέψουμε όλοι ότι πρέπει να κάνουμε θυσίες, αλλά να έχουμε μια ελπίδα ότι θα υπάρξει ανάπτυξη και ανάκαμψη της οικονομίας. Κύριε, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν εδώ και θα τα ξαναπούμε πολύ τακτικά, θα τα λέμε ούτως ή άλλως.